speakers up. Μια ιστορία αγάπης και ό,τι νιώθω για αυτήν. Άκουσα αυτό το τραγούδι γιατί είναι για σένα, μωρό μου. Άμα υπάρχει Θεός θα με βοηθήσει λίγο σε αυτό το σημείο, γιατί άλλο δεν μπορώ χωρίς την αγάπη της. Την θέλω πάντα κοντά μου, για να μην την βλέπω πια στα όνειρά μου. Θεέ μου, την αγαπάω πολύ και πρέπει να κάνω να γυρίσει πάλι κοντά μου αυτή. Yo, ohne du weißt, und du dies, was du welches du besäuft. Das ist Frapten mua, das ist το κύθμο του τατούα. Στα έργα της κάπου mua. Ήμασταν μια χαρά μέχρι τώρα. Δεν ξέρω τι έπαθες και μάθησες. Δεν παράτησες και το έκανες, δεν θα το μάθω ποτέ. Αυτή την αγάπη την έχω δει μόνο στα παραμύθια. Δεν γιώνεται ποτέ. Καμπό και με βγαίνουν φλάς. Που αν μην βγαίνουν ευσίες. Δεν προκρίνουν εντόι. Δεν ρυθμούν το χαρόι. Ρυθμούν το χαρόι σαν το μπαμπάς και το κο. Δεν σώιτε τα ξατέρτα σου το ζώια. Δεν προκρίνουν το ρόια. Θυμάμαι ακόμα αυτές τις καυτές στιγμές που ήμασταν μαζί. Δεν θα τα ξεχάσω ποτέ, Θεέ μου εσύ. Και όλη αυτή η ιστορία με έκανε να τραγουδάω, γιατί μόνο εσένα αγαπάω. Όταν θα ακούσεις αυτό το τραγούδι, σκέψου καλά γιατί το έκανες, με πλήγωσες πραγματικά. Που χάθηκε η αγάπη σου για μένα, μόνο αυτό θέλω από σένα. Θέλω να με δεχτείς για άλλη μια φορά στη ζωή σου και θα δεις θα τρελαθείς την αγάπη που νιώθω για σένα. Όταν με κάει και εγώ σε καλόι, δεν του χαρόι. Θετεί και να του κάνουν στρες, ρογοντή με το βαρτόι. Δεν πάσει μια χέρ, του το χαρόι.